Şeye yazacaktı. Buonasera, babà. Βαρβάρα. Babà. Πες παππού. Παππού, Δώσε έλα. εμένα να μιλήσω, δώσε εμένα. Και να μην το δει. Σωτήρη, δώσε να μιλήσω μωρό μου. Δώσε να μιλήσω. Αλλό. Ποιος είναι στο τηλέφωνο, η Βαρβάρα είναι? Βαρβάρα. Παππού. Τι λέει? Τι λέει η Βαρβάρα? Πες έλα. Πες έλα Βαρβάρα. Απα. Η Βαρβάρα πήγε βόλτα. Πήγε βόλτα η Βαρβάρα. Δώσε εμένα. Όχι στόμα. Όχι στόμα, βρε. Έτσι. Kitlerle, anlayıp ki kitlerle bu cevabını. Koşa bak. Ela koşmayın.